Ας μου πει κάποιος τι πρέπει να πάρουν, αλλά ας πάμε ένα-ένα. Η γλώσσα. Η γλώσσα η μακεδονική σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, αλλά το βάλουμε σε εισαγωγικά ιστορικά, διαμορφώθηκε ως γραπτή γλώσσα το 1948, τότε που όλα τα καθεστώτα της Ανατολίας φτιάχνανε γραπτές γλώσσες στις προφορικές. Η γλώσσα αυτή αναγνωρίστηκε το 1954. Σε όλη τη δεκαετία του 50 η ΕΡΕ είναι η Νέα Δημοκρατία, η προκουτική. Και είναι και τα ίδια πρόσωπα, δηλαδή Καραμαλίδες, Μητσοτάκηδες, ίδια ονόματα. Η ΕΡΕ λοιπόν στη δεκαετία του 50 έλεγε ο κύριος Αβέροφ ότι αναγνωρίζω, Αβέροφ, όχι εγώ, ότι η γλώσσα τους είναι μακεδονική. Γιατί το έλεγε ο κύριος Αβέροφ, ήταν ανόητος? Το έλεγε διότι η ελληνική διπλωματία στο μεσοδιάστημα ανάμεσα τέλη του 19ου αιώνα και του 20ου υπερασπιζότανε ότι η γλώσσα αυτών των πληθυσμών είναι μακεδονική, γιατί ήθελε να τη διαχωρίσει από τους Βούλγαρους. Εμείς τώρα έχουμε την εξής μανία, να την πούμε βουλγάρικη, να τους πούμε Βούλγαρους. Δηλαδή θέλουμε μεγάλη Βουλγαρία πάνω από το κεφάλι μας, για να καταλαβαίνουμε τι λέμε. Σλαβικής προέλευσης. Η γλώσσα αυτή λοιπόν, η μακεδονική, καθιερώθηκε το 1977 στον ΟΗΕ. Να πάτε να τα δείτε στους πίνακες, γιατί βγήκα.